Καλησπέρα, είμαστε έξω από το Σταβέντο. Μέσα είναι η Ελένη Πετρουλάκη. Για πάμε να μας πει, γεια. Καλησπέρα Ελένη. Καλησπέρα και από μένα. Σε είδαμε απόψε στα Golden Club. Έκανες μία παρουσίαση εκεί πέρα. Πες μας δύο λόγια. Σήμερα έγινε μια παρουσίαση ενός προγράμματος γυμναστικής. Πιστεύω ότι ο σκοπός μου είναι και θα είναι να παροτρύνω τον κόσμο να γυμνάζεται, να καταλάβει την αξία της γυμναστικής και την αγάπη που έχω εγώ για τη γυμναστική. Αυτό θέλω να μεταδώσω σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστούμε. Είπα η Σπάρτη, να μας πεις πώς σου φάνηκε. Η Σπάρτη είχα την επισκεφτώ πάρα πολλά χρόνια. Μου αρέσει πάρα πολύ και ο κόσμος της και το τοπίο όταν έμπαινα μέσα στη Σπάρτη που χιόνιζε ήταν κάτι εκπληκτικό. Επίσης, σας βλέπουμε τώρα εδώ πέρα, είμαστε στο Σταβέντο. Μίλησέ μας λίγο για την νυχτερινή ζωή της Σπάρτης, όσο την έχεις γνωρίσει, πώς σου φαίνεται. Πολύ ωραία, βλέπω και συμμετοχή και αυτό που μου αρέσει είναι από όλες τις ηλικίες. Δεν υπάρχει μέσος όρος να μπει σε ένα target group συγκεκριμένο, είναι από όλες τις ηλικίες, από νεαρές ηλικίες μέχρι, να σας πω κάτι, σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς που βιώνουμε όλοι, χρειάζεται λίγο να χαλαρώνουμε και να περνάμε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ, ελπίζω να σας ξαναδούμε σύντομα στη Σπάρτη. Και εγώ το ελπίζω. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι χρόνια στο χώρο, έχει αποδείξει ποια είναι. Ένας άνθρωπος που συνέχεια ψάχνει, ταξιδεύει στο εξωτερικό, ψάχνει και φέρνει ό,τι πιο φρέσκο έχει να επιδείξει στο fitness. Πόσο σημαντικό είναι να κάνουμε τη γυμναστική, πόσο σημαντικό είναι για την υγεία μας πάνω απ' όλα. Δεν θέλω να σας κουράζω με πολλά λόγια. Πιστεύω ότι όλοι λίγο πολύ όλοι ξέρουμε, αλλά πόσοι το κάνουν πράξη. Αυτό είναι το σημαντικό, να σας μπει λίγο μέσα στο μυαλό σας και από Δευτέρα, αυτή τη Δευτέρα, την επόμενη Δευτέρα πρέπει να ξεκινήσετε. Οτιδήποτε είναι αυτό, κάτι για εσάς, για τον εαυτό σας, αυτό είναι το σημαντικό.